Γεια σας παιδιά, το Diamond Dragon Rider εδώ και σήμερα θα δούμε τι θα γίνει άμα βράσουμε με καυτό νερό αυτό εδώ το τηλεχειριστήριο του PlayStation 3. Θα επιζήσει. Λοιπόν, το νερό το ρίξαμε, θα βάλουμε το τηλεκοντρόλ και θα δούμε τι θα ακολουθήσει. Ας βάλουμε το νερό. Προσωπικά δεν έχω σαν αντιδρασμένο τηλεκοντρόλ. Oh my gosh. So pretty. Οκ, περιμένετε να βράσει και τα λέμε σε ένα λεπτάκι. Το νερό βράζει και το τηλεχειριστήριο επίσης. Ας το γυρίσουμε. I don't know what was that. Θα γυρίσω το τηλεχειριστήριο με αυτό, νομίζω. Ή μπορεί και όχι. Oh my goodness. Είναι λες και λιώνουνε. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα λειτουργεί. Όλα τα υπόλοιπα είναι σιγουρότατα. Οκ, ας το βγάλουμε. Τι ωραία. Και αυτή είναι να βάλουμε. Ας το γυρίσουμε άλλη μία. Ναι, δεν είμαι και τέλειος στη μαγειρική. Νομίζω το σήμα του PlayStation έχει φύγει. What's happening? Οκ. Νομίζω έβρασε αρκετά. Ναι. Ας το βγάλουμε. Oh, so nice. Why is this happening to me? Και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να το βγάλουμε τελείως. I hope. Come on! Why you hate me? Come on here. Come on, people. Oh my goodness. What is this thing? It's so creepy. Come on. Why? Οκ, κατάφερα επιτέλους να το βγάλω και θα το σερβίρουμε με πατατάκια. Μπορεί να σερβιριστεί επίσης με popcorn και πολλά ακόμα. Δεν το πουλάνε στα μαγαζιά. Αυτά από μένα. The Diamond Dragon Rider και αντίο. Και τώρα για το αποτελείωμα θα το ρίξουμε κάτω και θα δούμε αν σπάσει. Για να δούμε. Το ρίχνουμε σε από 5 πόδια σε 3, 2, 1 και έσπασε. Και τώρα από λίγο πιο ψηλά σε 3, 2, 1 και έτσι χαλάμε τελειωτικά ένα τηλεκοντρόλ του PlayStation 3. Για περισσότερες πληροφορίες μπείτε στο κανάλι μου. Και έτσι για τελειωτικό θα το ρίξει και λίγο το συνεργείο
Το σκότωσε το συνεργείο μας. Αυτά από μένα, The Demon Dragon Raider και αντίο.